Φίλοι και φίλε, απευθύνομαι προσωπικά σε σένα. Επί 40 χρόνια εμείς παταλούμε και κλέβουμε με κάθε τρόπο. Και ο κάθε πολίτης ξεχωριστά πληρώνει τις πατάλες και τις κλεψιές που γίνονται. Αυτό είναι η πραγματικότητα. Ελλάς, και το τονίζω αυτό, πολιτικά, αμυντικά, οικονομικά, πολιτιστικά, με απόλυτη ειλικρίνεια βρίσκεται στο χείλος της καταστροφής και της χρεοκοπίας. Είναι χρέος της νέας γενιάς. να κάνει μια νέα αρχή να ψηφίσει Ένωση. Και Ευχαριστώ πολύ.